Λοιπόν, είμαστε σήμερα εδώ πέρα με τον κύριο Σρόιτερ. Καλή χρονιά, τι κάνετε? Καλή χρονιά, ό,τι καλύτερο. Καλώς ορίσατε. Είμαστε στο στούντιο του Α. Εδώ είναι το στούντιο των ειδήσεων. Κάθε πότε είστε εδώ πέρα, είστε κάθε μέρα, έτσι ειδήσεις? Δευτέρα με Παρασκευή. Άμα είμαι και Σαββατοκύριακα, είμαι εξαιτία σου τώρα που είμαι εδώ. Πώς φαίνεται εδώ? Εγώ δεν έχω λόγια για το στούντιο εδώ πέρα. Εντάξει, εμείς οι YouTubers δεν έχουμε τέτοιο εξοπλισμό. Άμα θες, μπορούμε να το δανείζουμε. Άμα έχεις κάτι καλό να κάνεις, αρχίσει εδώ πέρα. Θέλω να μου πείτε σε τι φάση βρίσκεστε στη ζωή σας. Σε τι φάση? Σε φάση καφάση. Ξέρω εγώ. Στη φάση που τρέχουν όλα ταυτόχρονα. Πάντα ο Φεβρουάριος και ο Μάρτιος είναι οι πιο δύσκολοι μήνες σε μια σεζόν δική μας. Γιατί στην ουσία είναι η κορύφωση όλης της τηλεοπτικής χρονιάς. Όταν έχεις και την εκπομπή ταυτόχρονα τρέχουν και τα γυρίσματα της εκπομπής. Οπότε είναι η φάση του πανικού. Okay. Δηλαδή θέλω να μου πείτε πόσες εκπομπές τρέχετε ταυτόχρονα. Έχετε τις ειδήσεις, έχετε την αυτοψία. Είναι κάτι καινούριο που θα έρθει το 2024? Θα έρθουν και διάφορα καινούργια πράγματα. Θα μου επιτρέψει να μην τα πω όλα τώρα γιατί τα τρέχουμε μπροστά. Είμαι και στο πρώτο θέμα, όπου είμαι αρχισυντάκτης του ρεπορτάζ. Με λίγα λόγια, μια χαρά. Σε δουλειά να βρισκόμαστε και βρισκόμαστε. Θέλω να μου πείτε το πώς ξεκινήσατε. Γιατί επιλέξατε το επάγγελμα, τα παιδικά σας χρόνια και το σήμερα. Λοιπόν, κοίτα, πριν πολλά χρόνια που λένε και στα παραμύθια, ξεκίναγε στην Ελλάδα η ιδιωτική τηλεόραση. Μιλάμε τώρα αρχές δεκαετίας 90. Μέχρι τότε υπήρχαν μόνο τα κρατικά μέσα. Εγώ ήμουν ο νέος που μεγάλωνε την εποχή εκείνη και ξαφνικά είδα όλο αυτό που λέγεται ιδιωτική τηλεόραση, που πίστεψε με τότε για μας ήταν μια φοβερή εξέλιξη στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας, συνηθισμένη μόνο από τα κρατικά κανάλια με ό,τι σημαίνει αυτό. Ήταν το boom της ιδιωτικής τηλεόρασης λοιπόν και στην Ελλάδα και παγκοσμίως, ένα πολύ εντυπωσιακό πράγμα και τότε ψαρώσαμε πάρα πολύ νέοι από όλο αυτό. Και ήταν και η χαρά της δημοσιογραφίας. Γιατί βλέπαμε αυτό που λέγεται ειδήσεις, ενημέρωση, αποστολές, είχε ο πόλεμος στο Ιράκ τότε, βλέπαμε πράγματα τα οποία δεν τα είχαμε ξαναδεί στη ζωή μας. Αυτό όλο με εγωίτευσε εμένα και λέω: αυτό θα γίνω όταν μεγαλώσω. Θα μπω στην τηλεόραση και θα κάνω δημοσιογράφο. Επειδή η ζωή ποτέ δεν τα φέρνει όπως τα υπολογίζεις. Όμως, οι επαγγελματικές ευκαιρίες που είχα εγώ ήταν κατευθείαν στον έντυπο τύπο. Οπότε ξεκίνησα σε εφημερίδες της εποχής, στα περιοδικά, στο ραδιόφωνο και πέρασαν πάρα πολλά χρόνια χωρίς ποτέ να με ενδιαφέρει και η τηλεόραση κιόλας. Δεν ήταν κάτι το οποίο καν το είχα στο μυαλό μου. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που έκανα, μ' άρεσε η έντυπη δημοσιογραφία. Κάπου πριν από 15 χρόνια, από μια καραμπόλα, βρέθηκα να είμαι σε ένα τηλεοπτικό στούντιο και να ξεκινάω και να κάνω και τηλεόραση. Τώρα, προς την αρχή δεν τρελάθηκα. Μου φάνηκε λίγο τελείως διαφορετικό από αυτά που είχα συνηθίσει ως τότε. Λέω θα το κάνω για μερικές μέρες, θα το κάνω για μερικές εβδομάδες και μετά θα φύγω. Ακόμα δεν έχω φύγει. Έχουν περάσει 15 χρόνια από τότε. Κάποια στιγμή θα φύγω. Σε ποια ηλικία μπήκε αυτό το μικρόβιο, δηλαδή ποια ηλικία ήταν αυτή που είπατε αυτό θα γίνω δημοσιογράφος? Μεγάλος, όχι πολύ μικρός. Δηλαδή, τι που ηλικία ήταν? Ναι, αν τα παιδιά αποφασίζουν στα 14-15, δεν ξέρω εγώ πότε αποφασίζουν το τι θα γίνουν όταν μεγαλώσω που λέμε. Εμένα μου ήρθε πιο μετά, στα 16-17. Μέχρι τότε είχα την νομική στο μυαλό μου. Τι σπουδάσατε, ας πούμε, δημοσιογραφία, γράψατε πανελλήνιες? Ήταν κάτι τελείως άσχετο, διοίκηση επιχειρήσεων αρχικά και μετά κάνα και ένα δεύτερο πτυχίο στον ελληνικό πολιτισμό. Άρα στην ουσία έχω κάνει δύο τελείως άσχετα πράγματα από αυτό το οποίο συζητάμε. Κοίταξε, η δημοσιογραφία είναι ένα πράγμα το οποίο αυτό που απαιτεί στην ουσία είναι να διαβάζεις, να παρακολουθείς ευρείες γνώσεις που λέμε. Δεν υπάρχει κανένα πτυχίο που μπορεί να σε προετοιμάσει για αυτό το οποίο θα συναντήσεις σε αυτή τη δουλειά. Άρα είναι ένα επάγγελμα που στο οποίο μπορεί να φτάσεις από παντού, από οποιοδήποτε πτυχίο και πολλά παιδιά τα οποία σπουδάζουν δημοσιογραφία για να τη σπουδάσουν καταλήγουν να κάνουν τελείως άλλα πράγματα όπως συμβαίνει και σε όλες τις δουλειές. Πώς μπήκατε στο χώρο της δημοσιογραφίας και της τηλεόρασης, ας πούμε, ποια ήταν η πρώτη εκπομπή που είχατε, πρώτες ειδήσεις? Συνήθως, αν μπαίνεις στην τηλεόραση, ξεκινάς να κάνεις. Η πρώτη δουλειά, νομίζω, ρεπορτάζ. Δεν σε χωρούν κατευθείαν. Ναι, αυτό ισχύει. Δεν σε χωρούν κατευθείαν, δεν ίσχυσε στην περίπτωσή μου. Ξεκινάς να κάνεις ρεπορτάζ στην τηλεόραση, μετά, αν σε θέλει, κάνεις μερικά μονόλεπτα δελτία, μετά κάνεις κάποια μεσημεριανά δελτία, μετά κάνεις κάποια δελτία το Σαββατοκύριακο και μετά από πολλά χρόνια φτάνεις να κάνεις και ένα κεντρικό δελτίο. Εγώ, ερχόμενος από τις εφημερίδες και με πολλά χρόνια στην πλάτη μου, μπήκα στην τηλεόραση χωρίς να ξέρω τίποτα και η πρώτη δουλειά που έκανα ήταν κεντρικό δελτίο κατευθείαν. Οπότε δεν είναι απλά που λέμε αυτό, σε πετάμε στα βαθιά. Σε πετάμε στα βαθιά με τους καρχαρίες, τα σκυλόψαρα και με μια πέτρα στο πόδι και το πιο πιθανό είναι ότι θα πεθάνεις. Τι έπαθες? Έτυχε και δεν πέθανα. Επιβίωσα και το πάλευα μέχρι σήμερα. Εγώ, για παράδειγμα, άμα θέλω να ασχοληθώ με αυτό που κάνετε εσείς, τι πρέπει να κάνω? Χρειάζονται σπουδές, δεν χρειάζονται σπουδές? Ποιο είναι αυτό που κάνω εγώ για να σου πω? Ας πούμε, δελτίο ειδήσεων. Εσύ κάνεις με τον τρόπο σου το δελτίο ειδήσεων ίσως του μέλλοντος. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή οι τεχνολογίες συγκλίνουν πάρα πολύ γρήγορα. Η τηλεόραση γίνεται διαδίκτυο, το διαδίκτυο γίνεται τηλεόραση. Σε μερικά χρόνια από σήμερα δεν θα υπάρχει καμία διαφορά. Έτσι, γιατί η ίδια τηλεόραση στρέφεται αυτή τη στιγμή προς το διαδίκτυο. Άρα στην ουσία σε καλό δρόμο είσαι. Δεν ξέρω αν είναι ωραίο που θα γίνεις εγώ ή θα γίνω εγώ εσύ, αλλά αυτό θα φανεί στην πορεία. Οκ. Θέλω να μου πείτε πώς βλέπετε εσείς τους Έλληνες podcasters, αυτά που κάνουμε με τις συνεντεύξεις. Οι Έλληνες podcasters είναι οι δημοσιογράφοι του μέλλοντος. Έτσι. Το πιστεύετε αυτό ή το είναι μια πολύ. φούσκα που θα σκάσει? Όχι, το πιστεύω πάρα πολύ, γιατί εσείς ξεκινάτε απλά από ένα διαφορετικό μέσο. Δεν κάνετε κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνουν τα παιδιά τα οποία είναι στην τηλεόραση σήμερα, οι reporters. Το κάνετε ίσως με μια μεγαλύτερη αναρχία. Έτσι, η αναρχία δεν
είναι πάντα κακό πράγμα, είναι και δημιουργική αναρχία. Το κάνετε με διαφορετικά μέσα, όπως και στην τηλεόραση το κάνετε καλά, κάποιοι δεν το κάνετε καλά, αλλά αυτό συμβαίνει σε όλες τις δουλειές. Υπάρχει κάποιος αγαπημένος Έλληνας podcaster, YouTuber ή οτιδήποτε? Κοίταξε τώρα, όχι, δεν υπάρχει κάποιος αγαπημένος, αλλά βλέπω πάρα πολλές αξιόλογες προσπάθειες και στο YouTube και στα podcast. Μπορείτε να μου πείτε κάποια παραδείγματα, ας πούμε? Μην μπούμε σε παραδείγματα, γιατί μπορώ να δικήσω κάποιους τους οποίους αυτή τη στιγμή δεν τους έχω στο μυαλό μου. Εντάξει, μπορεί, δεν γίνεται να τα βλέπετε όλα. Όχι, θα σου πω όμως ακριβώς, επειδή έχω μια πολύ συγκεκριμένη εικόνα αυτή τη στιγμή και δεν την έχω όλη την εικόνα στο μυαλό μου, βλέπω πολύ αξιόλογες προσπάθειες. Βλέπω παιδιά, για παράδειγμα, τα οποία κυνηγάνε και μιλάνε με πρόσωπα, τα οποία τα μιλάγαμε κι εμείς ή μιλάμε κι εμείς στις εκπομπές της τηλεόρασης. Βλέπω παιδιά τα οποία πάνε και κάνουν συνεντεύξεις και είναι πολύ καλά διαβασμένα, γιατί πρέπει να είσαι καλά διαβασμένα. Βλέπω ότι υπάρχει μια νέα γενιά, αν θες, ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό που ευρύτερα λέμε media, οι οποίοι πραγματικά θα είναι οι άνθρωποι που θα στελεχώσουν και τα μεγάλα συγκροτήματα του μέλλοντος και τα media του μέλλοντος. Οπότε μια χαρά. Ωραίο είναι αυτό που σημαίνει. Εσείς παρακολουθείτε κάποιο συγκεκριμένα, χωρίς να πείτε ότι είναι top, απλά σας αρέσει το περιεχόμενό του? Κάνω την περιήγηση που κάνει κάποιος που έχει λίγο χρόνο. Θα σταθώ σε πράγματα τα οποία μπορεί να μου κεντρήσουν το ενδιαφέρον. Έχω δει, σου ξαναλέω, προσπάθειες που θα τις έλεγε κάποιος ίσως ερασιτεχνικές, που δεν είναι καθόλου ερασιτεχνικές. Και έχω δει και προσπάθειες που υποτίθεται ότι γίνονται με πάρα πολλά μέσα και φοβερή επαγγελματικότητα που δεν είναι καλές. Υπάρχει όμως μια γενιά νέων ανθρώπων οι οποίοι αυτή τη στιγμή κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Και εσύ κάνεις καλή δουλειά, γιατί παρακολούθησα πράγματα τα οποία έχεις κάνει για να είμαστε εδώ να συζητήσουμε σήμερα. Keep up the good work που λένε. Οκ, ποιο βίντεο, ας πούμε, ήταν που σας άρεσε? Ποιο βίντεο μου άρεσε? Ναι. Καταρχάς, έχεις μιλήσει με ένα-δύο φίλους μου, έτσι. Είδα το Χάρη το Βαθιά, για παράδειγμα, να κάνουμε μια κουβέντα. Ναι. Χάρη, με το βλέπεις, χαιρετίσματα. Και είδα ότι είναι κάτι που το κάνεις καλά. Ναι, ο Χάρης τα ωραία. Εγκρίνω. Και ο δεύτερος φίλος ποιος είναι? Δεν πάω στον πω το δεύτερο φίλο. Αφού το έχω κάνει. Ναι, το έχεις κάνει εσύ, αλλά δεν θέλω να τον πω εγώ. Okay. Είναι περίεργος ο δεύτερος φίλος μου, γι' αυτό το λέω. Έχει ανέβει αυτό το βίντεο πάντως? Ναι, έχει ανέβει. Γράψτε κάτω στα σχόλια ποιος πιστεύετε ότι είναι. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η καθημερινότητά σας. Ξυπνάτε και τι κάνετε? Δεν έχετε μόνο το δελτίο ειδήσεων, έχετε την αυτοψία. Δεν ξέρω αν τρέχετε κανένα TikTok ή. Η καθημερινότητα είναι πάρα πολύ πιεστική. Ξεκινάει από νωρίς το πρωί και τελειώνει αργά το βράδυ. Οπότε πάνω απ' όλα πρέπει να το γουστάρεις αυτό που κάνεις, γιατί είναι μια πολύ ωραία, δημιουργική, ευχάριστη αλλά και μεγάλη ταλαιπωρία όλο αυτό. Γιατί υπάρχουν και δουλειές που μπορείς να πας το πρωί και να είσαι στις 2,5-3 ώρες στο σπίτι σου και να περνάς μια χαρά. Άρα λοιπόν να το γουστάρεις αυτό που κάνεις. Είναι μια πολύ πυγμένη καθημερινότητα με πάνω από 15 ώρες την ημέρα εργασιακές υποχρεώσεις. Αλλά άμα το γουστάρεις, εγώ το γουστάρω αυτό που κάνω, περνάς καλά. Τώρα με ρωτήσεις τι τρώω για πρωινό. Γιατί... Όχι, δεν θέλω να ρωτήσω αυτό. Ας πούμε μια τυπική μέρα. Οκ, ξυπνάς. Πάτε γυμναστήριο, τι κάνετε? Γυμναστήριο προσπαθώ να πηγαίνω το βράδυ. Να τελειώνω από όλα αυτά. Εκεί είμαι από αυτούς τους ημίτρελους, ας πούμε, που την ώρα που όλοι είναι και σπίτι τους και προσπαθούν να κοιμηθούν ή βλέπουν τηλεόραση, 11 η ώρα και κάπου εκεί, έχω πάει γυμναστήριο. Προσωπική ζωή έχετε καθόλου? Έχετε χρόνο για τα παιδιά σας, για τη γυναίκα σας? Προσπαθώ να έχω. Πάντα αισθάνεσαι ότι θα μπορούσες να έχεις περισσότερο χρόνο ή θα ήθελες να έχεις περισσότερο χρόνο. Αλλά αυτό τώρα έχει να κάνει όχι μόνο με τα παιδιά και την οικογένεια, με τους φίλους, με τον προσωπικό χρόνο που θες να έχεις για τον εαυτό σου, με το να πας ένα ταξίδι, με το να πας μια εκδρομή, με το να βγεις ένα βράδυ. Προσπαθείς να τα συνδυάσεις όλα. Άλλο ότι τα καταφέρνεις, άλλο ότι όχι. Το ρωτάω αυτό γιατί κάποια γυρίσματα έχω ακούσει ότι είναι 12 ώρες ή κάτι τέτοιο. Όχι, 12 ώρα γυρίσματα δεν υπάρχουν, αλλά υπάρχουν γυρίσματα τα οποία είναι πραγματικά πολλές ώρες. Υπάρχουν γυρίσματα που είναι εκτός Αθήνας. Υπάρχουν γυρίσματα για τα οποία πρέπει να λείψεις 4 και 5 μέρες. Υπάρχουν γυρίσματα στο εξωτερικό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν από τα σπίτια τους, και δεν μιλάω για μένα που έχω το δελτίο και είμαι εδώ αναγκαστικά, και πάνε στον πόλεμο στο Ισραήλ και κάθονται 15 μέρες. Και μπορεί να έχουν παιδιά, οικογένειες, γυναίκες, φίλους, φίλες, τους οποίους θα κάνουν 15 μέρες να τους δούνε. Αυτό το έχει αυτή η δουλειά. Και παλιά που δεν υπήρχαν και τα κινητά τηλέφωνα, έφευγε κάποιος από το σπίτι του το πρωί, τον περίμενε η γυναίκα το μεσημέρι και γίναγε μετά από ένα μήνα, ξέρω εγώ, γιατί πήγαινε σε ένα πόλεμο ξαφνικά, ο οποίος είχε ξεσπάσει. Αυτή τη βαρβαρότητα την έχει αυτή η δουλειά, αλλά και απ' την άλλη είναι και πολύ γοητευτικό αυτό με το γουστάρεις, έτσι. Ναι. Θέλω να μου πείτε πώς ξεκίνησε όλη η φάση με την αυτοψία. Ποιο είναι το πρώτο επεισόδιο, το θυμάστε? Ναι, πρώτο επεισόδιο αυτοψίας λοιπόν ήταν με τον Μιχάλη Χρυσοχοΐδη, Υπουργό Προστασίας του Πολίτη και τότε, για να δεις πως η ζωή επαναλαμβάνεται, όπου ήθελε να μας πει, γιατί είχε κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, ότι το κέντρο της Αθήνας έχει απαλλαγή από εγκληματικότητα. Οπότε το στοίχημα είναι, αφού έχει απαλλαγή από εγκληματικότητα, μπες στο αυτοκίνητό μου και πάμε να περάσουμε ένα βράδυ στο κέντρο της Αθήνας. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο, περάσαμε ένα βράδυ στο κέντρο της Αθήνας, είδαμε πολλά και διάφορα, καταγράψαμε πολλά και διάφορα, τα σχολίαζε, είδε ότι δεν ήταν ακριβώς τα πράγματα έτσι όπως πίστευε ή νόμιζε, περάσαμε ωραία, γυρίσαμε την άλλη μέρα το πρωί. Και θέλω να μου πείτε γενικά ποιος σκέφτεται αυτές τις ιδέες για την αυτοψία, το πού θα πάμε και τι θα κάνουμε. Είστε εσείς πίσω από αυτό, έχετε την ελευθερία να είστε δημιουργός αυτό το κομμάτι? Ναι, μακάρι να σκεφτόταν κάποιος άλλος, αλλά εσύ το σκέφτεσαι, εγώ το σκέφτομαι, η ομάδα μου το σκέφτεται, καθόμαστε, συζητάμε όπως συζητάμε εμείς τώρα, ρίχνουμε ιδέες, άλλες μας αρέσουν, άλλες δεν μας αρέσουν, άλλες είναι καλές, άλλες είναι κακές. Και μόλις συμφωνήσουμε στην ιδέα, μετά είναι πάμε να δούμε και αν γίνεται αυτό που είπαμε. Γιατί πολλά πράγματα μπορεί να θες εσύ να τα κάνεις, μπορεί να έχεις μια καταπληκτική ιδέα, η οποία όμως στην πράξη δεν γίνεται. Κατάλαβα. Και θέλω να μου πείτε γενικότερα, επειδή έχετε κάνει πολλά ακραία πράγματα με την αυτοψία, τι εννοώ ακραία, να πάτε σε επικίνδυνα μέρη. Τώρα, παράδειγμα, κάποιοι φίλοι μου YouTubers κάνουν αυτό που κάνετε εσείς, που πήγαν σε επικίνδυνα μέρη της Αθήνας, ας πούμε, για να δείξουν το dark side. Και ήταν όντως επικίνδυνο, μου είπαν.
Εσείς πώς το βιώνετε αυτό στα συνεργεία? Κοίταξε τώρα, όταν κάνεις μια δουλειά, πρέπει να αποδέχεσαι και λίγο τον κίνδυνο αυτής της δουλειάς που κάνεις. Και τώρα δεν είναι μόνο να πας στο κέντρο της Αθήνας. Μπορείς να πας σε μια φυλακή και δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί. Μπορείς να πας σε έναν καταβλισμό ή κάπου όπου υπάρχει μια μεγάλη ένταση και δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί. Η στραβή μπορεί να γίνει οπουδήποτε. Η στραβή μπορεί να γίνει και στην καφετέρια που κάθεσαι, να έρθει κάποιος ο οποίος δεν σε γουστάρει και να κάνει μια φασαρία. Αλλά αυτό είναι κομμάτι αυτής της δουλειάς. Εντάξει, αν φοβάσαι, δεν το κάνεις κιόλας. Υπάρχει κάποιο γύρισμα που κάνετε και φοβηθήκατε, ας πούμε, για τη σωματική σας ακεραιότητα? Υπάρχουν γυρίσματα στα οποία έχουν στραβώσει πράγματα. Γιατί έχει τύχει να πάμε σε περιοχές όπου οι δημοσιογράφοι δεν είναι και πάρα πολύ καλοδεχούμενοι. Από περιοχές Αθήνας όπου δεν πατάει αστυνομικός για πολλούς λόγους, ας πούμε, ή μέσα σε πάρα πολύ μεγάλη ένταση. Δηλαδή, όταν έχει τύχει να πάμε σε συγκρούσεις Ρωμά με αστυνομικούς και να πάμε εκείνη την ώρα στον καταβλισμό και να είναι όλοι στα κάγκελα και να είναι η πρώτη αντίδραση πάρα πολύ άσχημη. Στη λογική μισό λεπτό να σας σκοτώσουμε πρώτα, αλλά μετά τα βρίσκεις. Αν έχεις τη δυνατότητα να συνεννοηθείς, τα βρίσκεις. Το καλό είναι ότι μετά από τόσα χρόνια, αν θες μια κατάκτηση για την οποία εγώ είμαι χαρούμενος, είναι ότι έχω τη δυνατότητα να μιλάω και να μπορώ να συνεννοηθώ από τον πρωθυπουργό της χώρας μέχρι τον άνθρωπο που είναι στη φυλακή, μέχρι τον άνθρωπο ο οποίος είναι εξαρτημένος ή μέχρι τον άνθρωπο που θα βρούμε στον δρόμο και θα είναι άστεχος, να έχουμε έναν κώδικα επικοινωνίας με όλους. Δηλαδή να μπορούμε να συνεννοηθούμε με όλους, να μιλήσουμε, να τα πούμε ωραία και να χωρίσουμε σαν φίλοι. Και την επόμενη μέρα που θα δει αυτό το οποίο έχουμε κάνει, να μην είναι ικανοποιημένος, να μην αισθανθεί ότι τον κοροϊδέψαμε. Και αυτό είναι ίσως και ένας βασικός κανόνας αυτής της δουλειάς. Το πιο πάντως ακραίο που έχετε κάνει, ποιο πιστεύετε ότι είναι? Τίποτα μωρέ, ακραίο δεν έχουμε κάνει, δεν υπάρχει ακραίο. Ακραίο εννοώ που νιώσετε έτσι λίγο επικίνδυνα. Δεν υπάρχει ακραίο. Τώρα, αν βάλεις κάτω 200 εκπομπές, σου λέω. Έχουμε βρεθεί από. Ξέρεις, οι μπελάδες πολλές φορές έρχονται εκεί που δεν τους περιμένεις. Δηλαδή, έχει τύχει να πάμε αποστολή στα ορεινά της Κρήτης και να μιλάμε εκεί πέρα με τους ανθρώπους οι οποίοι ζουν στα 1500 και 2000 μέτρα με τα πρόβατά τους κτλ. Και να πέσουμε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι στο δρόμο, κλείσει το δρόμο, είναι μεθυσμένοι, έχουν πιει τις ρακές τους, έχουν κατεβεί από το αυτοκίνητο και βαράνε στον αέρα. Ναι, και έρχεσαι κι εσύ και λες τώρα κάτσε μου φάω τη σφαίρα, ας πούμε, από το πουθενά. Αλλά εκεί πάλι είναι θέμα διαχείρισης. Άμα εκεί στον άνθρωπο που είναι μεθυσμένος και πυροβολάει στον αέρα πας και του πεις φύγε από τη μέση, ρε, με σε πλακώσω, δεν είναι καλή ατάκα, ας πούμε. Πρέπει να το πας λίγο πιο χαλαρά, να μπεις κι εσύ στο χώρο, να πεις κι εσύ τυράκι και να σε εννοηθείς να κάνεις την άκρη να περάσεις. Εντάξει, δεν το περίμενα είναι αυτό. Περίμενα να μου πείτε τις φυλακίες ή κάτι τέτοιο, γιατί είναι όντως περίεργο. Και πώς μπήκατε εκεί φυλακές, πέρα? τώρα να σου πω κάτι, στις φυλακές, για να μην κοροϊδευόμαστε, είσαι πιο ασφαλής πολλές φορές από ότι είσαι έξω. Στις φυλακές τώρα, άμα πέσεις τη μέρα που θα γίνει εξέγερση και είσαι εσύ μέσα, είσαι λίγο ατυχούλης. Okay. Και να ξέρεις ότι και στις φυλακές υπάρχουν άνθρωποι, τουλάχιστον έχω γνωρίσει πολλούς εκεί, οι οποίοι και μπέσα έχουν και παντελόνια φοράνε που λέμε και πολύ καλά εξηγημένοι είναι. Και δεν είναι μόνο οι κακοί στη φυλακή. Έτσι. Είναι και άνθρωποι οι οποίοι σε μια στιγμή της ζωής τους κάνανε ένα μεγάλο λάθος, κάνανε μια βλακεία η οποία θα τους κουβαλάει. Υπάρχουν κακοί που είναι και έξω από τη φυλακή. Όπως δεν είναι όλοι τρελοί στο τρελοκομείο. Υπάρχουν και τρελοί που είναι έξω από το τρελοκομείο και αρκετοί λογικοί που είναι μέσα. Και θέλω να μου πείτε ποιο είναι το καλύτερο γύρισμα που έχετε κάνει στην αυτοψία? Ναι, το καλύτερο γύρισμα θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είναι πάντα το επόμενο. Γιατί άμα. Δεν το σκέφτεστε έτσι, το επόμενο ποιο θα είναι? Ναι, γιατί άμα κάτσεις και πεις πω έκανα μια συγκλονιστική εκπομπή, ένα φοβερό, τι καταπληκτικός που είμαι, ας πούμε, είμαι φοβερός, μπράβο μου, την πάτησες. Γιατί το θέμα είναι να έχεις πάντα στο μυαλό σου ότι, OK, το κάναμε αυτό, πάμε τώρα να κάνουμε κάτι άλλο που θα είναι καλύτερο. Άρα το καλύτερο είναι το επόμενο. Δεν σου λέω ποιο είναι το επόμενο. Βασικά ούτε εγώ ξέρω ποιο είναι το επόμενο. Θέλω να μου πείτε ποιο επεισόδιο της αυτοψίας έχει την περισσότερα views, την περισσότερη τηλεθέαση? Μπράβο, τώρα πρόσεξε εδώ πέρα. Το κοιτάτε αυτό? Θα σου πω. Υπάρχουν δύο τρόποι να καταλάβεις ποια εκπομπή πραγματικά ενδιαφέρει. Η μία είναι η τηλεθέαση, η άλλη είναι πλέον και τα views στο διαδίκτυο. Δηλαδή η τηλεθέαση είναι και συγκυριακό, γιατί μπορεί εκείνη την ημέρα εσύ να έχεις μια φοβερή εκπομπή και να πέσεις πάνω στον τελικό του Survivor. Ναι, καταλαβαίνω. 7 στους 10 Έλληνες θα δουν τον τελικό του Survivor. Θες δεν θες, εσύ δεν πάνε να έχεις κάνει συνέντευξη με τον Χριστό που λέμε. Και 3 στους 10 θα δουν τη συνέντευξη με τον Χριστό. Αυτό είναι νόμο στην Ελλάδα. Οπότε βάζεις και τα views κάτω, γιατί τα views είναι η δυνατότητα να δει ο άλλος αυτό που έχεις φτιάξει, όποια στιγμή θέλει, την ώρα που είναι χαλαρή. Υπάρχουν εκπομπές μας που είναι και 2 και 2,5 και 3 εκατομμύρια views λοιπόν. Υπάρχουν εκπομπές που έχουν και πολύ λιγότερα. Οι εκπομπές για τις φυλακές που είπες έχουν πάρα πολλά views. Έχουν εκατομμύρια views. Οι εκπομπές για τους ανθρώπους της νύχτας έχουν εκατομμύρια views. Δεν ξέρω τώρα αυτό γιατί συμβαίνει, αν όλοι θέλουμε να δούμε λίγο το dark side της ζωής. Αλλά αυτό που λέμε το outlaw πουλάει πολύ και ενδιαφέρει τη λέξη πουλάει είναι λάθος. Πάντως είναι κάτι που το βλέπετε. Π.χ. εμείς οι YouTubers βλέπουμε, δεν πήγε καλά αυτό το βίντεο. Φυσικά το βλέπεις. Φυσικά το βλέπεις. Εμείς δεν θα πούμε άλλο. Ξενερώνει π.χ. άμα δεν πάει καλά. Ναι, με χαλάει γιατί σε ενδιαφέρει αυτό που κάνεις. Αν κάνεις κάτι και δεν σε νοιάζει η πορεία του ή η τύχη του, σημαίνει ότι δεν το κάνεις με αγάπη. Και ένα φαγητό να φτιάξεις, ένα παστίτσιο, σε νοιάζει αν είναι ωραίο και αν πέτυχε και αν θα το φάνε. Έτσι, αν το φτιάχνεις και το πετάς
στο τραπέζι και δεν σε νοιάζει τι γίνεται, δεν το κάνει με αγάπη. Οπότε, ναι, όπως και εσύ κάνει ένα γύρισμα και άμα πάει καλά είσαι χαρούμενος, άμα πάει σκατά δεν είσαι τόσο χαρούμενος, έτσι και εμείς. Τι σας δίνει motivation για να συνεχίσετε το που κάνετε? Υπήρχε κάποια στιγμή στη ζωή σας που είπατε, ξέρω εγώ, γιατί το κάνω αυτό? Δεν πάει άλλο, παρατάω. Το γιατί το κάνω αυτό μπορεί να το πεις 100 φορές στη ζωή σου, γιατί μπορεί να είσαι κουρασμένος, μπορεί να έχεις ταλαιπωρηθεί, μπορεί να έχεις χάσει μια ωραία στιγμή, μπορεί να παίζει Ολυμπιακός και να μην τον βλέπεις που λέει ο λόγος, ή να έχει κάτι το παιδί σου ή η οικογένειά σου κτλ. Και εσύ να πρέπει να είσαι στο γραφείο. Οπότε το γιατί το κάνω εγώ αυτό μπορεί να το πεις 10.000 φορές. Αλλά το να σκεφτώ να τα παρατήσω, όχι. Εντάξει, είμαι ηλικιωμένος, το είπες και πριν, αλλά δεν είμαι κοντά στη σύνταξη ακόμη. Οπότε και να θέλω να τα παρατήσω, πρέπει να κάνω κάτι άλλο, πώς το λένε, για να ζήσω. Άρα ή θα κάνω τη δουλειά σου ή θα γίνω ψαράς. Θα κάνω τη δουλειά μου, θα γίνω YouTuber, θέλω να μου πείτε. Μα θα την κάνω τη δουλειά σου και θα κάνει και εσύ τη δική μου. Σου είπα είναι θέμα χρόνου να συμβεί αυτό. Okay. Τι θέλω να πω, ότι το YouTube δεν είναι ήδη μέσα στην τηλεόρασή μας. Δεν είναι επιλογή της τηλεόρασης. Δεν μπορώ να δω YouTube στην τηλεόρασή μου. Εσύ στον υπολογιστή σου δεν μπορεί να δει τηλεόραση πλέον. Άρα ποια είναι η διαφορά? Η πλατφόρμα στην οποία εκπέμπουμε. Ο Α εκπέμπει και στο YouTube. Ο Α εκπέμπει και στο TikTok. Έχουμε τη διεύθυνση πίσω. Εσύ μπορεί πάρα πολύ εύκολα να είσαι στην τηλεόραση κάπου, αν είναι Smart TV. Ποια η διαφορά? Βασικά ανταγωνιστή είσαι τώρα, όπως καταλαβαίνεις. Κακό σου μιλάω. Μας βλέπετε ανταγωνιστικά εμάς YouTubers? Όχι. Όχι επειδή δεν σας υπολογίζει κάποιος, επειδή νομίζω ότι όλοι καλοί χωράνε σε αυτή τη δουλειά. Γιατί να σε δω ανταγωνιστικά? Είσαι η επόμενη γενιά, ας πούμε. Σε βλέπω με χαρά. Οκ. Και θέλω να μου πείτε γενικότερα, άμα θα ανοίγατε ποτέ κανάλι στο YouTube δικό σας και να ανεβάζετε εσείς αυτό που θέλετε. Σαν Αντώνης Ρόιντερ, κανάλι. Έχει κανάλι το κανάλι που δουλεύω. Οπότε το να κάνω εγώ ένα κανάλι δικό μου είναι σαν να ανταγωνίζομαι τον τηλεοπτικό σταθμό στον οποίο δουλεύω. Ή vlogs, ας πούμε. Πώς κάνει ο Sneak τώρα? Ήρθα και βρήκα το Λιάγκα. Τώρα ο Sneak, ναι. Ο Sneak δεν έχει ένα κανάλι που δουλεύει. Επίσης δουλεύει για τον εαυτό του, είναι ένας καλλιτέχνης, έχει μια δισκογραφική και νομίζω ότι τραγουδάει και λίγο καλύτερα από μένα. Οπότε μάλλον έχει και τους λόγους να το κάνει το κανάλι. Εγώ τώρα να πάρω το υλικό του Α και να το βάλω σε ένα δικό μου κανάλι δεν γίνεται, όπως καταλαβαίνεις. Όχι, κάτι δικό σας, ας πούμε, vlogging. Άμα με απολύσουν από εδώ. Μόνο έτσι. Με κάποιο τρόπο πρέπει να ξέρεις να υπάρχει και η δυνατότητα. Ναι. Έχετε αποκλειστικότητα. Βέβαια, δεν μπορείς να κάνεις περιεχόμενο τηλεοπτικό μόνος σου και την ίδια ώρα να εργάζεσαι σε ένα τηλεοπτικό σταθμό, έτσι δεν είναι? Δεν μπορείς να είσαι influencer ταυτόχρονα. Ναι, δεν ξέρω τι σημαίνει influencer. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα τώρα. Μπορείς να έχεις μια παρουσία στα κοινωνικά μέσα, ναι. Οκ, αλλά η αποκλειστικότητα είναι στο κανάλι. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι δικό σας. Μόνο άμα φύγετε. Θες να μου κάνεις κάποια πρόταση και το συζητάμε? Όχι, θέλω να. Άμα είναι, να να ανοίξετε. το συζητήσουμε. TikTok έχετε? TikTok έχω. Αλλά TikTok έκανα πριν από 2 εβδομάδες. Ναι. Καμία ιδιαίτερη παρουσία και γενικά ξέρεις, εμείς των ειδήσεων δεν είμαστε και πολύ η σεξι προσέγγιση για να είναι κανείς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχουμε μια παρουσία, αλλά επειδή δεν είμαστε αυτοί που θα δείξουμε μπράτσο, κοιλιά, στήθος, πόδι, πισίνα ή οτιδήποτε άλλο κτλ. Δεν ξέρω τώρα αν είμαστε πρώτη επιλογή κάποιου που μπαίνει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Χαίρομαι γιατί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κοινό, αρκετοί χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούν αυτό το οποίο έχει να κάνει με τη δουλειά μου. Δηλαδή τις εκπομπές, το κομμάτι της ενημέρωσης, πολλοί από αυτούς στο δελτίο, αλλά μέχρι εκεί. Οπότε influencer με την έννοια που την έχουν οι περισσότεροι στο κεφάλι τους δεν είμαστε. Μου είπατε, κατεβάσετε την εφαρμογή πριν 2 εβδομάδες. Μια γρήγορη ματιά που κάνατε, πώς σας φάνηκε η εφαρμογή? Το TikTok. Ναι, το content που έχει. Δεν τρελάθηκα, να σου πω την αλήθεια. Τώρα όλο αυτό που εγώ παίρνω μια φωνή κάποιου άλλου και λέω ένα τραγούδι και χορεύω για να πάρω followers, δεν με τρελάνε. Μ' αρέσουν όμως οι άνθρωποι που κάνουν δικό τους περιεχόμενο. Μ' αρέσει να κάνεις εσύ ένα περιεχόμενο, να κάνεις μια κουβέντα ή να κάνεις μια κομπή και να την παρουσιάσεις. Μ' αρέσει να κάνεις μια συνέντευξη. Μ' αρέσει να δω κάτι πρωτότυπο. Αυτή τη χαζομάρα τώρα χορεύουμε, τραγουδάμε και καβαλάμε τη φωνή κάποιου. Οκ, μπορεί να αρέσει σε μια ηλικία, αλλά no. Με τη συνέντευξη θέλω να ρωτήσω, τι πιστεύετε ότι λείπει από το ελληνικό community? Κάτι που δεν έχετε δει, κάτι που δεν κάνουν καλά οι YouTubers. Κοίταξε να δεις. Το διαδίκτυο βοηθάει στο να προσεγγιστούν άνθρωποι οι οποίοι ήταν πολύ επιφυλακτικοί με το κομμάτι της τηλεόρασης. Δηλαδή, επειδή ήταν πολύ wow, ξέρω εγώ, το να έρθεις εδώ να κάτσουμε εμείς εδώ πέρα να μας φωτίσουν 5.000 φώτα, να βαφτείς, να ετοιμαστείς, να βάλεις τα καλά σου και να δώσεις μια συνέντευξη. Πολλοί το φοβόντουσαν αυτό το πράγμα. Τώρα με τις πιο χαλαρές, έτσι θα τις πω εγώ, ή πιο άτυπες συνεντεύξεις που μπορεί να δώσει κανείς στο YouTube, στα social media, οπουδήποτε αλλού, προσεγγίζονται άνθρωποι οι οποίοι ήταν φοβικοί με την τηλεόραση και μιλάνε. Και όταν χαλαρώνουν μιλώντας σε σένα, για παράδειγμα, πιο εύκολα κάποια στιγμή θα έρθουν σε μια τηλεοπτική εκπομπή. Βλέπω δηλαδή πρόσωπα τα οποία είχαν ένα φόβο για την τηλεόραση, που δεν έχουν φόβο να στηθούν μπροστά στη δική σας κάμερα και να μιλήσουν, γιατί το βλέπουν πιο friendly όλο αυτό. Άρα, νομίζω υπάρχει πιο πολύ ελευθερία λόγου, πώς το πω. Δεν μιλήσει πιο ελεύθερα. Ελευθερία λόγου τώρα, ας πω κάτι, αυτό είναι λίγο χαζομάρα. Ελευθερία λόγου υπάρχει παντού. Δηλαδή, τι φοβερό θα πει στην τηλεόραση που θα σε λογοκρίνει. Ας πούμε, δεν μπορείς να βρεις τηλεόραση, αυτό θέλω να πω. Καλά, αν όλο ο καημός είναι να δώσει μια συνέντευξη να βρει λίγο πιο πριν. Είσαι πιο μαζεμένος, αυτό θέλω να πω. Ναι, εντάξει. Αν εξαιρέσει το βρίσιμο, που κάποια στιγμή, ας πούμε, εντάξει. Ο καημός να δώσει μια συνέντευξη για να βρει. Άμα είναι αυτό ο καημός, οκ, ναι, μην τη δώσει τηλεόραση. Πώς θα πω, είσαι λίγο μαγκωμένος στη τηλεόραση. Αυτό σου λέω, αλλά αυτό σιγά σιγά θα σπάσει, νομίζω, θα χαλαρώσει. Ελληνικό YouTube βλέπετε καθόλου ή ξένο? Τι παρακολουθείτε? Ναι, βλέπω ελληνικό YouTube. Κοίταξε τώρα, όλα αυτά που λες σε μένα έχουν ένα περιορισμό που είναι ο χρόνος. Ο παράγοντας χρόνου. Λοιπόν, στο χρόνο που έχω, βλέπω και ελληνικό YouTube. Και σου ξαναλέω τι βλέπω. Δεν βλέπω τη σαχλαμάρα. Τώρα βλέπω την προσπάθεια ανθρώπων να κάνουν στην ουσία μια διαφορετική μορφή δημοσιογραφίας.
Αυτό βλέπω. Και μετά βλέπω μπάσκετ, βλέπω ποδόσφαιρο, βλέπω σατυρικά, βλέπω τέτοια. Βλέπω πράγματα τα οποία δεν προλαβαίνω να δω στην καθημερινότητά μου. Γι' αυτό σου λέω ότι πολύ σύντομα YouTube ή τηλεόραση δεν θα έχει καμία διαφορά. Το ρωτάω επίσης αυτό γιατί εμείς πάρουμε YouTubers, προλάρουμε και βλέπουμε άλλες ιδέες. Παίρνουμε ιδέες. YouTuber, TikToker, τι ακριβώς είσαι? Εγώ δεν ξέρω τι είμαι. Αυτοπροσδιορίσου λίγο. Δεν ξέρω τι είμαι. Δεν το ψάχνεις. Don't do me like this. Λοιπόν, όντως, εμείς παράγουμε στο YouTube, προλάρουμε και παίρνουμε ιδέες. Εσείς πώς παίρνετε ιδέες? Αφού λέτε δεν αράζετε στο κινητό. Τι κλέβουμε εμείς. Πώς παίρνουμε ιδέες? Εντάξει, εσύ βλέπεις τώρα έξω ιδέες και προσπαθείς να τις αντιγράψεις. Ή υπάρχει και ένας άλλος τρόπος να κάτσεις και να τη δουλέψεις λίγο στο κεφάλι σου και να τη βρεις και μόνος, θα σου πω εγώ. Δεν έχω τη δυνατότητα να φάω 2 ώρες ψάχνοντας ή σκρολάροντας, αν εννοείς αυτό. Αλλά υπάρχουν πράγματι πολύ καλές ιδέες στο YouTube, ειδικά στο εξωτερικό. Πολύ ωραία πράγματα να κάνεις. Δεν υπάρχει κάποιος που κάνει ειδήσεις στο εξωτερικό που είναι σαν έμπνευση? Τα ξαναδείς. Π.χ. εμείς οι YouTubers στην Ελλάδα έχουμε τον Mr. Beast. Π.χ. έμαξε τον Κόγια. Ο Mr. Bean. Όχι Mr. Bean, Mr. Beast. Αυτό σου λέω, το Mr. Bean. Έχει 200 εκατομμύρια subscribers. Στο αντίστοιχο τάρι τη τηλεόραση, κοίταξε να δει ένα άνθρωπο όπως ο Λέτερμαν, ας πούμε, ο οποίος είναι η ζωντανή ιστορία των συνεντεύξεων και τη δημοσιογραφία αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ, ο οποίος είχε τη μαγιά σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία από αυτή που είμαστε εμείς και συζητάμε εδώ τώρα, να στραφεί και στο διαδίκτυο και να κάνει πάρα πολύ επιτυχημένη δουλειά. Είναι ένα παράδειγμα ή υπόδειγμα, θες για μένα, για το πώς μπορεί και ένας δημοσιογράφος ο οποίος κάνει τηλεόραση να κάνει μια πολύ σοβαρή και πολύ έτσι αξιολογική παρουσία και στα κοινωνικά δίκτυα και στο YouTube. Αν με ρωτάς λοιπόν κάτι, είναι αυτό. Ο Γαλιφιανάκης επίσης, ο οποίος ξεκίνησε από τηλεόραση και ο οποίος αυτή τη στιγμή κάνει φοβερή δουλειά και στο YouTube και στα υπόλοιπα social media. Είναι ένα παράδειγμα του πώς κάποιος ο οποίος περνάει από τηλεόραση και μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλοί κόσμος. Και σου λέω σε λίγο όλοι θα είναι και στο ένα μέσο και στο άλλο. Οπότε προετοιμάσου, θα έχεις πολύ ανταγωνισμό. Θέλω να μου πείτε ποιος είναι αγαπημένος σας τράπερ. Πήγατε, κάνατε βίντεο με τον Gab, με τον Strat και όλους αυτούς. Ναι, δεν έχω αγαπημένο τράπερ γιατί η τραπ δεν είναι η αγαπημένη μου μουσική. Δεν ακούτε τραπ? Ακούω τραπ, αλλά δεν είναι η αγαπημένη μου μουσική. Βλέπω όμως παιδιά, καταρχάς είναι η μουσική του τώρα. Καλός ή κακός, αρέσει ή δεν σ' αρέσει. Είναι η μουσική που ακούνε οι νέοι σήμερα. Εγώ είμαι τη γενιά τη ροκ. Πολλοί λένε ότι η ροκ και η τραπ δεν έχουν μεγάλες διαφορές υπό την έννοια ότι είναι η έκφραση της νεολαίας σε διαφορετικές εποχές. Έτσι. Και οι στίχοι πολλές φορές. Άμα δεις ροκ ή heavy metal κομμάτια της δεκαετίας του 80 και του 90 και τραπ μουσική του σήμερα, εμείς ή κάποιοι άλλοι που λένε οι στίχοι της τραπ είναι έτσι, είναι αλλιώς κτλ. Μπούρδες λένε, γιατί και η ροκ που ακούγαμε στη δεκαετία του 80 και του 90 τους ίδιους και χειρότερους στίχους είχε. Την ίδια επαναστατικότητα εξέφραζε. Μ' αρέσει όμως τι? Μ' αρέσει ότι ενώ το ελληνικό ροκ δεν περπάτησε πάρα πολύ, είχε πολύ σημαντικούς ανθρώπους, αλλά δεν περπάτησε πάρα πολύ, η ελληνική τραπ έχει περπατήσει πάρα πολύ. Έχει δηλαδή και κομμάτια τα οποία σιγά σιγά περνάνε και την πόρτα της χώρας μας και βγαίνουν και λίγο προς τα έξω. Και έχει σημαντικούς εκφραστές. Για μια μουσική που δεν βοηθάει και η ελληνική γλώσσα, είναι δύσκολη η ελληνική γλώσσα για να φτιάξει στίχο τραπ, έτσι. Αλλά παρακολουθώ τα παιδιά και έχω και φίλους τραπ. Και έχω και ανθρώπους οι οποίοι είναι, αν θέλεις, και πολύ αναγνωρίσιμοι και τους βλέπω ότι μεγαλώνουν και οριμάζουν. Και σιγά σιγά κάνουν και έξυπνα πράγματα. Αν σου έλεγα για παράδειγμα πριν από 6-7-8 χρόνια ότι θα βλέπεις το Light σε μια τηλεοπτική εκπομπή, θα μου λέγες σιγά, μακριά, ποτέ, αποκλείεται. Ναι. Να λοιπόν που σιγά σιγά είναι αυτό που σου λέω. Όλα συγκλίνουν. Πιστεύετε θα κρατήσει πολύ ακόμα αυτό ή είναι μια φούσκα που θα σκάσει? Η τραπ. Όχι, δεν υπάρχει φούσκα. Θα κρατήσει όσο τη γουστάρουν οι νέοι. Μπορεί αύριο μεθαύριο να βγει κάτι άλλο που να λέγεται MAP, ξέρω εγώ, και να είναι πιο κοντά στα γούστα της νεολαίας τότε. Ή και αυτή η γενιά που σήμερα μεγαλώνει και είναι μεταξύ 15-25 και ακούει τραπ, κάποια στιγμή θα γίνει 25-35. Όταν γίνει 25-35 μπορεί να μην γουστάρει να ακούει τραπ και να ακούει Γιώργο Μαζονάκη, ξέρω εγώ. Και μια νέα γενιά θα γεννηθεί η οποία θα ακούει κάτι διαφορετικό. Ή ο τράπερος σημερινός να μεγαλώσει και να γίνει Γιώργος Μαζονάκης και να αλλάξει ύφος. Άρα είναι θέμα χρόνου. Πώς πιστεύετε ότι αντιμετωπίζουν τα media τους τράπερ? Τους βλέπουν σαν κάτι κακό, σαν κάτι καλό? Και γιατί πιστεύετε ότι βγαίνει σκάει μια είδηση για ο τράπερ στα πρωινάδικα? Σκάει μια είδηση για ο τράπερ γιατί κάποια και έχει κάνει ο τράπερ μεταξύ μας. Δεν σκάει είδηση. Πολλά από αυτά τα παιδιά, τα οποία ήταν μέχρι πριν από 10 χρόνια παιδιά της πλανής πόρτας, που ξενούμεναν το πρωί και πηγαίνανε και δουλεύανε που λέει λόγο σε μια καφετέρια, ξαφνικά μέσα από αυτή τη επιτυχία, μέσα από την επιτυχία τους, μέσα από την καλή τους δουλειά ή το ταλέντο τους, απέκτησαν πολύ δόξα και πολύ χρήμα πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό άλλοι μπορούν να το διαχειριστούν και εξακολουθούν και είναι σωστοί, έξυπνοι και σοβαροί. Άλλοι δεν μπορούν να το διαχειριστούν και πέφτουν σε βλακίες. Λοιπόν, αυτοί που μπορούν να το διαχειριστούν είναι και αυτοί που θα κρατήσουν στο μέλλον. Αυτοί που δεν μπορούν να το διαχειριστούν, άλλοι θα καταλήξουν έξω από όλο αυτό το κύκλωμα, άλλοι θα καταλήξουν και στη φυλακή που λέει λόγο με τις βλακίες που κάνουν, άλλοι θα μπλέξουν, αλλά υπάρχουν παιδιά τα οποία πάνε την ιστορία μια χαρά. Τώρα τα μέσα, η τηλεόραση, αν κάποιο τράπερ πάρει μέρος σε ληστεία, πουλάει ναρκωτικά, παίρνει ναρκωτικά, μπλέξει με συμμορίες ή οτιδήποτε άλλο, θα τον δείξει. Αλλά δεν θα δείξει μόνο τον τράπερ. Γιατί θα δείξει και τον άλλο καλλιτέχνη που μπορεί να είναι του λαϊκού πενταγράμμου που θα κάνει τα ίδια, θα δείξει και τον επιχειρηματία, θα δείξει και τον ένα και τον άλλον. Μέρος της κοινωνίας είναι και αυτοί, στη στραβή θα βγουν στα δελτία. Πιστεύετε ότι. Και εσύ, άμα κάνεις κάτι κακό, θα σε βγάλει. Ναι,
προφανώς, προφανώς. Οπότε, αν θες να εξομολογηθείς κάτι, εδώ είμαστε. Τώρα μια χαρά είναι και το setup. Αν έχεις κάνει κάτι που πρέπει να το συζητήσουμε. Έχω κλέψει 10 εκατομμύρια. Άμα έχεις κλέψει 10 εκατομμύρια, καλά είναι. Τι μουσική ακούτε στον ελεύθερο σας χρόνο? Μου είπατε δεν ακούτε σίγουρα τραπ. Όχι, δεν σου είπα αυτό. Σου πω ότι ακούω και τραπ, αλλά δεν είναι το main thing. Ναι, που θα ξυπνήσω το πρωί και θα πω. Τώρα να βάλω λίγη τραπ. Τώρα είμαι στη φάση που ακούω τη ροκ τη δεκαετία του 90 και του 2000. Αλλά θα ακούσω και τραπ, γιατί όχι. Υπάρχουν και πολύ ωραία κομμάτια. Δεν σας πιστεύω. Θες να σου τραγουδήσω? Πείτε μου ένα τραπ κομμάτι που ξέρετε, κάποιους στίχους χωρίς βρισιές. Μην φάμε και. Καλά, στίχους δεν θα σου πω γιατί θα γελάσει ο κόσμος. Αλλά άκου τώρα, υπάρχουν τραγουδιά. Sneak, πολύ ωραία. Και τα τελευταία. Κεντέρι. Light. Did we just become best friends? Bossy. Έτοιμος για μάχη πάντα. Πόσο ποιο κομμάτι όμως? Σαν ρυθμός, άστο στίχο στην άκρη γιατί θα φάμε ξύλο. Ναι. Το φεμινιστής είναι πολύ ωραίο. Αλήθεια. Ναι. Αλλά πες ότι το ακούω χωρίς στίχο. Χωρίς στίχο. Να μην ξέρετε τι λέει, απλά το vibe, το beat. Για να συνεννοηθούμε. Γιατί άμα πω ότι μου αρέσει ο στίχος θα μπλέξουμε. Οπότε ας πούμε ότι το ακούω χωρίς στίχο. Σαν μουσική. Δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό. Οκ, δεν το περίμενα αυτό. Βάζω μπιπ στα λόγια. Βάζετε beat. Λαϊκή μουσική ακούτε καθόλου? Ναι, Πηγαίνετε μπουζούκια? Δεν είναι η καλύτερη μου. Θα πάω 2 φορές το χρόνο. Πιο πολύ επειδή θα με οδηγήσει μια παρέα ή επειδή έχω 1-2 καλλιτέχνες που είναι φίλοι μου και θα πάω. Αλλά μην φανταστείς τώρα ότι τρελαίνομαι κιόλας. Πού πήγατε, ας πούμε, τελευταία φορά για μπουζούκια? Τελευταία φορά πήγα στο Ρέμο. Στο Ρέμο πριν πόσο χρόνο? Πήγα στο Βέρτι, όχι ψέματα. Πολύ πρόσφατα πήγα στο Βέρτι. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις του κοινού. Θα πονέσω. Μπορεί να πονέσει, μπορεί όχι. Πρώτος είναι ο φίλος μου Ορεινή Μέλισσα, ο Χάρης. Φίλος μου. Με ρωτάει άμα θα ξανάρθει σε Μελίσια, αλλά χωρίς στολή. Άμα έχει μέλι, να ξαναπάω. Γιατί με πήγε εκεί πέρα, με γύρισε παντού, είδαμε όλες τις μέλισσες, μέλι δεν είχε. Τι γύρισμα ήταν αυτό, πώς πήγε? Γιατί αυτός είπε μόνο τη δική του μεριά. Εσείς πώς το είδατε? Ποιανού άλλου να λέμε. Ήταν όντως αυτό το. Ήταν επικίνδυνο. Ποιο ήταν Όπως το παρουσίασε ο Χάρης, ότι φοβόσασταν. Καλά, δεν φοβόμουν γιατί έχω ξαναδεί μελίσια. Δεν είναι τα πρώτα μελίσια αυτού. Αλλά άμα πα και βάλει το χέρι σου μέσα στην Κυψέλη, ναι, θα σε φάνε. Είναι όντως ακραίος ο Χάρης από κοντά? Όχι, είναι πάρα πολύ έξυπνος και πάρα πολύ καλός σε αυτό που κάνει και βεβαίως ξέρει κιόλας. Ξέρει να βάλει το χέρι του μέσα στην Κυψέλη. Εγώ δεν ξέρω να βάλω το χέρι μου μέσα στην Κυψέλη. Αν το βάλει εκείνος δεν θα γίνει τίποτα. Αν το βάλω εγώ, θα γίνει το χέρι μου τόσο. Ας πούμε, θα με τσιμπήσουν 300 μέλισσες. Ξέρει αυτό που κάνει. Τώρα, αν κυνηγάει και κάτι ποντικούς κατά καιρούς κτλ., είναι για αυτούς που φοβούνται τους ποντικούς. Τους ποντικούς δεν τους φοβάμαι. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι: με ρωτάνε από πού βγαίνει το επίθετό σας, από πού κατάγεστε? Είναι παλιά γερμανική καταγωγή από εκατοντάδες Γερμανούς που είχαν έρθει πριν από πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα μαζί με τον βασιλιά Όθωνα, ως συνοδοί του βασιλιά τότε. Αυτές οι οικογένειες ξεμείναν εδώ, κάνανε παιδιά, τα παιδιά τους κάνανε παιδιά και πάει λέγοντας. Κλασικές οικογένειες. Ο Δημήτρης Χόρν ήταν από αυτή που σου λέω, ο Μιλτιάδης Εύερτ και πάρα πολλοί. Οκ. Θέλω να μου πείτε, με ρωτήσαν πάρα πολύ αυτή την ερώτηση, πόσα λεφτά παίρνετε για το δελτίο ειδήσεων, την αυτοψία και όλο αυτό? Ποιος είναι ο μισθός σας? Θα σου πω τώρα, επειδή μπορώ να σου πω το μισθό μου, όπως καταλαβαίνεις, θα σου πω ότι. Δεν είμαστε εφορία, απλά πάνω κάτω ένα range. Αλλά δεν είμαστε εφορία, αλλά μας ακούει η εφορία. Βέβαια, δεν πειράζει που μας ακούει η εφορία, βέβαια, γιατί όταν έχεις ένα συμβόλαιο, όλα τα χρήματά σου φαίνονται. Οπότε δεν με απασχολεί καθόλου αυτό. Τη δεκαετία του 90 και του 2000, η μισθή στην τηλεόραση ήταν πραγματικά εξωπραγματική. Γιατί ήταν και τα έσοδα των τηλεοπτικών σταθμών εξωπραγματικά. Μετά την κρίση, η οποία προσγείωσε πάρα πολλά πράγματα, οι άνθρωποι που δουλεύουν στην τηλεόραση είναι απλά καλά πληρωμένοι άνθρωποι και οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μπροστά στις κάμερες ή αν θες παρουσιάζουν τα βασικά δελτία ειδήσεων και τις βασικές εκπομπές είναι απλά πολύ καλά πληρωμένοι άνθρωποι. Ούτε δισεκατομμυρίοι θα γίνουν ποτέ, ούτε πλούσιοι θα γίνουν ποτέ, ούτε πλησιάζουν τα λεφτά που παίζονταν κάποτε στην τηλεόραση. Μόλις θα κλείσουμε όλα θα σου πω. Δεν θα εντυπωσιαστείς πάντα. Το παλιό όμως, παλιά πόσο ήταν, αφού δεν ισχύει πια? Παλιά έναν αριθμό. Υπήρχαν άνθρωποι που παίρνανε 300 και 200 και 100.000 το μήνα. Το μήνα. Ναι. Δραχμές ή ευρώ? Ευρώ. Ευρώ. Κάπου. Ακραίο. Αλλά αληθινό. Αλλά δεν ισχύει πια, έχει πέσει πολύ. Σε καμία περίπτωση. Δεν θα ήμασταν εδώ τώρα, θα σου μίλαγα από το jet. Από το jet. Καθαρίστε το με το κλίμα. Και αυτό με ρωτήσανε, αλλά δεν ξέρω αν θέλετε να το απαντήσετε. Με ρωτάνε τότε τι έχει γίνει με τον Αρτέμι Σόρα. Τι έχει γίνει με τον Αρτέμι Σόρα? Το καλύτερο. Άμα τελικά φάγατε τα χασούκια και τις μηνύσεις. Όχι, κοίταξε να δει. Μπορώ να μου βάλει μέσα στο λογαριασμό μου κάτι? Δεν μπορούμε να σου βάλουμε τίποτα. Τίποτα χαστούκια μπορώ να σου δώσω. Από όλους όσοι θέλουν να με δίνουν, αν καταντήσω στο τέλος να τις φάω από τον Αρτέμι Σόρα, πραγματικά θα. Όχι. Δεν είναι. Ο Αρτέμι είναι ένα φοβερός τύπος, κατάφερε για πάρα πολύ καιρό. Ήταν όντως τα εννοούσε τα χασούκια της μηνύσεις ή τρόλαρε? Όσο εννοούσε ότι έχει και 1 τρισεκατομμύριο. Okay. Το ηθικό δίδαγμα είναι ότι στην Ελλάδα μπορεί να πιστέψει τα πάντα. Ο Αρτέμι Σόρα έλεγε ότι έχει 1 τρισεκατομμύριο ευρώ και υπήρχαν πολλοί που τον πίστευαν. Εσείς πώς νιώσατε εκείνη τη στιγμή? Δεν νιώσατε απειλή ή κάτι? Συνεχίσατε εκεί γιατί ήσταν πολύ ήρεμος. Πώς κρατάτε αυτόν τον τόνο της ηρεμίας σε τέτοιες συνεντεύξεις? Πρώτον, ο Αρτέμις είναι το καλύτερο παιδί. Δεύτερον, είναι γύρω στο 1/3 από μένα. Πέρα από αυτό, η μηνύσεις και τα χαστούκια είναι άλλο πράγμα. Οπότε λίγο δύσκολα με δει. Αλλά πάνω απ' όλα σου ξαναλέω ότι δεν πίστεψα ότι είναι τόσο κακούλης. Άρα δεν έχει τίποτα. Νομίζω πήγαμε για μπύρες μετά.
Ένα πράγμα που σας έχει μείνει στο μυαλό και ήταν πολύ συγκλονιστικό στην εκπομπή σας. Κοίταξε, χαίρομαι όταν γίνεται μια εκπομπή και στο τέλος βοηθάμε και ανθρώπου. Δηλαδή, έχουμε βρει άστεγους στον δρόμο και έχουμε κάνει πολύ ωραίες εκπομπές ανθρώπων οι οποίοι μπορεί να είναι σαν και εμάς και κάπου στράβωσε η ζωή τους και καταστραφήκανε. Και όταν έπαιξαν η εκπομπή, μιλάω για τη συγκεκριμένη, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ευαισθητοποιηθήκανε, τους πήραν σε δουλειά, τους βρήκαν σπίτια και ξαναστήθηκαν ζωές από την αρχή. Έχουμε μιλήσει με ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν ναρκωτικά, όπου βρέθηκαν μετά πολλοί και τους βοήθησαν και τους στήριξαν και ξέμπλεξαν από αυτό. Άνθρωποι σε πολύ κακή κατάσταση φτώχειας, παιδιά τα οποία διαβάζανε σπίτι χωρίς ρεύμα και τα οποία είχαν την τύχη να λυθούν τα προβλήματά τους μετά. Άρα αυτό που σου μένει είναι όταν κάνεις κάτι και βοηθάς και κόσμο. Αυτό κρατάω εγώ και αυτό είναι που με κάνει χαρούμενο πέρα από όλα όσα έχουμε πει ως τώρα. Και θέλω να μου πείτε, με ρωτήσαν γι' αυτό, πώς νιώσατε που κάνατε συνέντευξη στο Μαρινάκη στο Γιαννακόπουλο. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί να νιώσεις άσχημα για να κάνεις συνέντευξη. Νομίζω η μαγιά είναι να μπορείς να κάνεις με τους ίδιους όρους συνέντευξη στον πρωθυπουργό μιας χώρας, στον τελευταίο κατάδικο μιας χώρας, στον πιο μισητό άνθρωπο του κόσμου, στον πιο ισχυρό επιχειρηματία και στον καλύτερο και το χειρότερο καλλιτέχνη. Αν μπορείς να το κάνεις όλο αυτό και κρατάς και τα μπόσικά σου και να είσαι ίσος απέναντι σε όλους αυτούς, έχεις επιτύχει. Εσύ δεν έχεις την απορία να βάλεις απέναντί σου ένα πάρα πολύ ισχυρό επιχειρηματία, ένα πολύ πλούσιο άνθρωπο και να τον ρωτήσεις 10 πράγματα. Σε πληροφορώ ότι δεν είναι τίποτα απρόσιτοι και αυτοί υπό τις κατάλληλες συνθήκες μπορούν να κάτσουν να σου πούνε. Και μαθαίνεις από όλους, να ξέρεις. Μαθαίνεις από τον πρωθυπουργό, μαθαίνεις από τον τελευταίο κατάδικο, μαθαίνεις από τον πολύ ισχυρό επιχειρηματία, μαθαίνεις από τον πάμπλουτο, μαθαίνεις από τον πάμφτωχο. Από όλους μαθαίνεις κάτι. Οπότε εμπειρίες ζωής είναι όλα αυτά. Και θέλω δεν ξέρω αν έμαθες κάτι σήμερα, δεν σπάνω τώρα. Πες ότι έχασες ένα απόγευμα. Θέλω να μου πείτε άμα υπάρχουν έκθρες μεταξύ άλλων παρουσιαστών, άλλων ατόμων που κάνουν δελτίο ειδήσεων, αν υπάρχουν αυτά τα beefs σε αυτό το χώρο. Όχι, τι. Τα έχετε με όλους καλά. Τι, σαν τους τράπερ, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή να δω το Χατζηνικολάου και να παίξει μπουνιές. Όχι. Όχι, κάτι behind the camera. Ναι, και behind the camera πάλι έχουμε καλή σχέση. Και με τις κυρίες και που κάνουν τα δελτία ειδήσεων επίσης έχω πάρα πολύ καλή σχέση. Γιατί να παίζεις ξύλο, ας πούμε. Ποιος είναι καλύτερος, ποιος έχει το καλύτερο τραγούδι. Όχι, εντάξει, όχι να παίξετε ξύλο. Να λέτε αυτό δεν τον πάω. Δεν θα άραζα μαζί του. Ξέρεις κάτι, η ζωή εδώ πέρα στους τηλεοπτικούς σταθμούς κάνει κύκλους. Δηλαδή με τους περισσότερους έχει συνεργαστεί κιόλας. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι στραβόξυλα από μόνοι τους που έτσι κι αλλιώς μπορεί να αγαπάνε μόνο τον εαυτό τους και κανέναν άλλον. Εγώ πρέπει να σου πω ότι με τους 5-6 παρουσιαστές αυτή τη στιγμή στα δελτία ή τους δημοσιογράφους που κάνουν ενημέρωση οτιδήποτε έχω πάρα πολύ καλές σχέσεις. Άρα δεν υπάρχουν beefs. Σε μένα όχι. Τώρα, άμα κάποιος από πίσω μου δεν θέλει να κάνουμε beef, να το πει, να έρθει να πλακωθούμε. Νομίζω ότι τους δέρνουν όλους. Τους δένετε όλους. Ναι, άμα τους σκεφτώ, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή τους δέρνουν όλους. Τώρα, αν μπει κάποιος φίχτης, θα σου πω άλλα. Θέλω να μου πείτε άμα έχετε αντιμετωπίσει ποτέ hate στη ζωή σας για αυτό που κάνετε. Ναι, εντάξει, πώς το είναι μέρος του αντιμετωπίζεις. παιχνιδιού τώρα. Στην προ-social media εποχή υπήρχε σε κάθε χωριό αυτό που λέγαμε ο τρελός του χωριού. Ο οποίος έμπαινε μέσα στο καφενείο του χωριού, έτσι, έβριζε όλους, έλεγε αυτό, εσύ είσαι έτσι, εσύ είσαι αυτός κτλ. Και λέγαμε όλοι εντάξει, κέρνα μια μπυρίτσα τον Κωστάκη. Καλό παιδί ο Κωστάκης, είναι λίγο τρελούλης, δεν τρέχει τίποτα. Τώρα με τα social media όλοι οι τρελοί του χωριού έχουν ενωθεί. Είσαι τρελός, ρε! Γιατί έχουν τη δυνατότητα να επικοινωνούν μεταξύ τους. Και όλοι οι Κωστάκηδες, ας πούμε, του χωριού έχουν αποκτήσει μια τέτοια. Οπότε μπαίνεις εσύ και γράφεις καλησπέρα σας και από από κάτω που θα μας πεις εσύ καλησπέρα, είσαι αυτό, είσαι εκείνο, είσαι τ' άλλο κτλ. Αλλά είναι μια πολύ μικρή μερίδα ανθρώπων. Ο φυσιολογικός άνθρωπος, αυτός που θα συναντήσει στον δρόμο, δεν αντιδράει. Δηλαδή, 99% ανθρώπους ακόμα είναι απόλυτα φυσιολογικοί. Και μπορεί να διαφωνούν μαζί σου και μπορεί να πιστεύουν άλλα εκείνοι και άλλα εσύ. Ή μπορούν να διαφωνήσουν με κάτι που είπες ή με μια εκπομπή που έκανες κτλ. Όταν τους πεις καλημέρα, θα σου πούνε καλημέρα, δεν θα σου πούνε αντεπνίξω, ας πούμε. Ο Κωστάκης του χωριού, άμα τον πετύχεις, μπορεί να και να σου το πει. Αλλά στα social media θα στο γράψει σίγουρα γιατί όλοι οι Κωστάκηδες μαζεύονται εκεί πέρα και κάνουν μια κρίσιμη ομάδα. Το Κωστάκη στοιχείο, έτσι. Ναι. Μπορεί να είναι Γιάννακη. Θέλω να μου πείτε πότε, σε ποια ηλικία γίνεται αναγνωρίσιμο στον δρόμο. Π.χ. εμάς έχει δυσκολέψει αυτό στην καθημερινότητα. Δεν κυκλοφορείτε έξω. Γιατί κυκλοφορείτε με pitbull και δεν κυκλοφορώ έξω. Όταν κάνεις δελτίο ειδήσεων, γίνεσαι αναγνωρίσιμος αναγκαστικά. Εγώ έκανα δελτίο ειδήσεων μεγάλος ηλικία. Δηλαδή θέλω να πω μεγάλος. Ήμουνα 35. Δεν μου ήρθε η δημοσιότητα στο κεφάλι στα 20 που είναι αυτό που λέγαμε πριν με τα παιδιά τα οποία ίσως είναι στην τραπ μουσική κτλ. Πολύ μικροί τους έρχεται μια πολύ μεγάλη δόση δημοσιότητας και δύσκολα μπορούν να το διαχειριστούν. Εμένα μου ήρθε μεγάλος. Όταν φτάνει σε μια ηλικία και το διαχειρίζεις αυτό με μια μεγαλύτερη ωριμότητα, δεν καβαλάς και το καλάμι του. Και θέλω να μου πείτε, γιατί με ρώτησαν κι αυτό, τι άλλο θα κάνατε άμα δεν είχατε ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι. Τι δουλειά. Τι δουλειά θα έκανα. Ναι, τι δουλειά θα κάνατε. Αν δεν ήμουν δημοσιογράφος ή αν δεν έκανα τηλεόραση. Αν δεν έκανα τηλεόραση, θα έκανα εφημερίδες, ραδιόφωνο, site, τα κάνω κιόλας ταυτόχρονα έτσι κι αλλιώς. Αν δεν έκανα ούτε αυτό, μπορεί να είχα ένα μπαράκι κάπου στο κέντρο και να πέρναγα και πολύ καλύτερα. Δεν θα είχατε ασχοληθεί, ας πούμε, με αυτό που είχατε σπουδάσει στην αρχή, που μου είπατε. Όχι, γιατί ξέρεις τώρα, εκ των υστέρων μπορεί να πει ο καθένας οτιδήποτε. Αλλά σε αυτή τη φάση, τι να σου πω, μπορεί να είχα και ένα ξενοδοχείο κάπου σε ένα πολύ μικρό νησί και να πέρναγα πάρα πολύ καλύτερα και να έχω πολύ λιγότερο άγχος από ό,τι έχω σήμερα. Θα το σκεφτώ, δεν ξέρω. Μικρός είμαι ακόμα άλλωστε. Και τώρα που είπατε για το άγχος, έχετε καθόλου άγχος για αυτό που κάνετε κάθε μέρα να κάνετε ειδήσεις ή το έχετε συνηθίσει? Εστρώνεις από ένα σημείο και μετά και μαθαίνεις να το διαχειρίζεις. Πάντα έχει άγχος αυτή τη δουλειά γιατί παίζεις με τα δευτερόλεπτα. Μην κοιτάς τώρα εμείς εδώ πέρα που καθόμαστε με την ησυχία μας
μας. Εδώ εμείς είμαστε σε μια μόνιμη αντίστροφη μέτρηση. Πάμε αυτό και ο χρόνος είναι τόσο και παίζεις με τα δευτερόλεπτα. Όταν παίζεις με τα δευτερόλεπτα πάντα έχεις μαθαίνεις και το διαχειρίζεσαι. Θυμάστε καθόλου το πρώτο δελτίο ειδήσεων που κάνατε? Και άμα είχατε άγχος full. Προσπαθώ να μην το θυμάμαι. Γιατί πώς πήγε? Πήγε πάρα πολύ καλά. Αλλά πολλά πράγματα πάνε καλά στην τηλεόραση από το γεγονός ότι κάθονται πολλοί να δουν πότε θα πεθάνει αυτό στον αέρα. Να δουν το χαζό του πράγματος. Δεν ήταν μια καθόλου καλή εμπειρία για μένα. Φαντάζομαι ότι για αυτούς που το είδαν δεν ήταν καθόλου καλό. Παραδόξως πήγε καλά και από εκεί ξεκίνησαν τα κακά που λέμε ότι δεν έφυγα. Πολύ δύσκολο. Όταν σκέφτεσαι ότι είσαι σε μια κάμερα απέναντι και σε βλέπει, ξέρω εγώ, εκείνη την ώρα με το χρονόμετρο 1-2 εκατομμύρια άνθρωποι και δεν μπορείς να κάνεις πίσω. Γιατί τώρα, άμα πούμε μια βλακεία, αυτό που κάνουμε γράφεται, το ξαναπάμε από την αρχή και το. Δεν έχει μοντάζ, είναι όλο live. Εκεί είναι, άμα την πεις, χαζομάρα, την πάτησες. Και αυτό είναι και κάθε μέρα, έτσι. Δηλαδή, σκέψου πόσες χιλιάδες ώρες στον αέρα, χωρίς να έχεις το δικαίωμα να κάνεις λάθος ή να κάνεις το χοντρό λάθος. Γιατί άμα κάνεις λάθος, δεν είναι πάμε να το ξαναπάμε από την αρχή. Πόσο καιρό σας πήρε για να σας φύγει αυτό το άγχος και να είστε full άνετος, να το πω? 96 χρόνια. Εντάξει, ρε. Δηλαδή, έχω ακόμα κάνει μια 60 μπροστά. Τι 60? Ακόμα υπάρχει το άγχος? Βέβαια έχεις άγχος. Πρέπει να έχεις άγχος. Γιατί το άγχος είναι αυτό που βάζει όλες τις αισθήσεις σου να λειτουργεί. Αν δεν έχεις άγχος και είσαι πολύ χαλαρός και όλα καλά κτλ., θα την κάνεις τη βλακεία. Και θέλω να μου πείτε πώς λειτουργούν εδώ πέρα οι ειδήσεις. Μπορείτε να μας κάνετε ένα tour? Ας πούμε, εδώ κάνουμε ένα fake ειδήσεις θα κάνουμε τώρα. Κάτσε εκεί και πες τις ειδήσεις. Λοιπόν, άμα θες να κάνεις ειδήσεις. Πώς γίνεται αυτό, δηλαδή πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Υπάρχει ένα script, διαβάζετε κάτι? Καταρχάς είσαι στο στούντιο των ειδήσεων. Άρα εδώ έχεις το φίλο σου που σε τραβάει στην κάμερα, στήσου εδώ πέρα, κάτσε εδώ, σηκώ όρθιος, πήγαινε στη μέση. Όχι πίσω από την καρέκλα, λέμε, δεν είσαι κουρέας. Όχι, να το βγάλω, να το βγάλω. Να κάνω την καρέκλα. Πείτε μου, ας πούμε. Τίποτα. Εσύ κοιτάς την κάμερα. Πού κάθεσαι τις ειδήσεις? Εκεί, μια χαρά είσαι. Κοιτάς την κάμερα. Κοίτα, τι με κοιτάς εμένα. Μπράβο. Φοκουσάρει το μάτι σας στην κάμερα. διαβάζεις? Που λέει, κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Έκρηξη βόμβα. Μπορούμε να διαβάσουμε αυτά? Διάβαζε. Δεν είναι ότι κάνουμε spoil κάτι? Αυτό είναι το μεσημεριανό δελτίο. Ό,τι και να λες τώρα τα έχουμε πει. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Βόμβα εξεράγει από το. Τι λέει, δεν βλέπω τι λέει. Βόμβα εξεράγει αργά το βράδυ. Την ευθύνη ανέλαβε η πρωτοεμφανιζόμενη οργάνωση Επαναστατική Ταξική Αυτοάμυνα. Οι αρχές εξετάζουν το βίντεο από τις κάμερες ασφαλείας για να εντοπίσουν τους δράστες βομβιστικής επίθεσης. Πάρα πολύ ωραία. Μπορείτε να μου κάνετε ένα tour εδώ πέρα, να μου δείξετε το χώρο? Εδώ είναι το στούντιο λοιπόν. Εδώ κάθονται δημοσιογράφοι οι οποίοι βγαίνουν και δίνουν τις ειδήσεις, οι οποίες είναι οι ειδήσεις τελευταία στιγμής. Πίσω, όπως βλέπεις, περικυκλωνόμαστε από κάμερες, οι οποίες είναι 6-7 και οι οποίες καλύπτουν κάθε γωνία του στούντιο. Ανάλογα με το τι παρουσιάζεις εκείνη την ώρα, πρέπει να ξέρεις και σε ποια κάμερα θα κοιτάξεις. Αυτό είναι το τραπέζι που βλέπεις πίσω των ειδήσεων. Εδώ γίνονται οι συνεντεύξεις, το οποίο μπαίνει μέσα στο χώρο που βρισκόμαστε τώρα. Και εδώ είναι η καρδιά του μηχανισμού των ειδήσεων του Αλφα. Για να βλέπεις αυτό εδώ πέρα, φαντάσου ότι για να φτάσουμε να διαβάζω αυτά τα οποία πράγματα που λες, για να δεις και λίγο το βάρος της ευθύνης μερικές φορές, σκέψου ότι συνολικά εργάζονται για αυτό το οποίο θα διαβάσω εγώ τώρα 400 άνθρωποι. 400 άνθρωποι. 400 άνθρωποι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι πρέπει να είσαι και καλά διαβασμένος, πρέπει να είσαι και σωστός, πρέπει να είσαι και συγκεντρωμένος, γιατί αυτό το οποίο κάνω εγώ τώρα, στην ουσία εκπροσωπώ τη δουλειά καθημερινά 400 ανθρώπων. Και αν δεν είσαι και τελείως ασυνείδητος, μόνο αυτό σου δημιουργεί μια ευθύνη. Εσείς όταν διαβάζετε το AutoCue, κοιτάτε και την οθόνη, βλέπετε πώς φαίνεστε, ή απλά διαβάζετε το. Όχι, δεν κοιτάς να δεις πώς Ας πούμε, εμείς οι influencers έχουμε το κινητό, βλέπουμε τον εαυτό μας, ας πούμε την κάμερα. YouTuber μου γίνεσαι influencer, τώρα με έχεις μπερδέψει. YouTuber, TikToker, influencer, αποφάσισε κι εσύ. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα την κάμερα και κοιτάς εδώ πέρα και βλέπεις πώς γράφει. Στις ειδήσεις τι κάνεις? Απλά κοιτάς, μπορείς να δεις πώς φαίνεσαι. Την ώρα που είσαι στον αέρα. Το κοιτάτε αυτό? Πώς φαίνομαι? Όχι, τέτοια χάλια με συνέχεια, δεν αλλάζει κάτι. Ξεκινάτε εσείς τις ειδήσεις. ειδήσεις. Από σένα, αλλά και πάλι. Πόσο είναι το κόστος εδώ πέρα του στούντιο? Δεν ξέρω να σου το πω αυτό. Να σκεφτείς όμως ότι αυτό που βλέπεις είναι το στούντιο. Πίσω από το στούντιο υπάρχει πάνω ψηλά, κάπου που δεν φαίνεται τώρα από εδώ, ένα τεράστιο κοντρόλ, το οποίο δυστυχώς δεν έχουμε συνεννοηθεί. Θα μπορούσαμε να είχαμε αν είχαμε συνεννοηθεί, δεν μου τα πεις και όλα αυτά. Να δεις ότι υπάρχει εκεί πάλι ένας τεράστιος μηχανισμός και ένα τεράστιο κοντρόλ με πολλούς ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται και πάρα πολύ ακριβά μηχανήματα για να μπορέσει όλο αυτό το οποίο συζητάμε εδώ τώρα να συνδυάζεται, τα βίντεο, οι εικόνες, οι άνθρωποι, οι ήχοι, τα φώτα και να εκπέμπουμε εμείς στον αέρα. Είναι αυτό που σου είπα. Ότι εσύ βλέπεις αυτό και μπορεί στην τηλεόρασή σου να βλέπεις εμένα, αλλά από πίσω εργάζονται πάρα πολλοί άνθρωποι για αυτό το αποτέλεσμα. Πάρα πολύ. Έχει τύχει ποτέ να ανοίξει κατά λάθος την κάμερα από ό,τι πρέπει, πιο πριν ας πούμε? Ποια κάμερα από όλες? Τι main, πώς σε τραβάει, δεν ξέρω. Έχετε 6 κάμερες. Εκείνη την ώρα που, άμα πριν τις ειδήσεις, παίζει κάποιο άλλο προϊόν στον αέρα στην τηλεόραση. Οπότε οι κάμερες έτσι κι αλλιώς ανοιχτές είναι. Απλά δεν εκπέμπουμε εμείς. Όχι, τέτοια βλακία γενικά να πούμε βλακές στον αέρα και να μην είμαστε στον αέρα και μάλλον να είμαστε στον αέρα για να μην το ξέρουμε, σε μένα δεν έχει συμβεί. Αλλά έχει συμβεί παρουσιαστές σε όλο τον κόσμο. Να εύχεσαι να μην συμβεί, γιατί συνήθως εκείνη την ώρα κάποια βλακία λες που αν περάσει στον αέρα δεν θα είναι και πολύ ωραία για κανέναν. Θέλω να μου πείτε ποιον θα θέλετε να δείτε επόμενο καλεσμένο στο κανάλι. Θέλω να δω, από τον χώρο της τηλεόρασης λοιπόν θα σου πω, θέλω να δω τον Ταλάρα. Τον Ταλάρα. Ναι. Γιατί αυτή η επιλογή? Γιατί έχει βάλει με τους δημοσιογράφους τώρα, οπότε κάποιος πρέπει να καντιλιάσει εσένα.
Γιατί τόσο hate σε μένα. Νιώθω. Όχι, απλά να φάει κάποιο τα καντήλια γιατί δεν τα φάω, να τα φας εσύ. Νομίζω φταίει αυτό που είπα στην αρχή με την ηλικία. Το έχετε πάρει πολύ στραβά. Εντάξει, κάτσε να βγει ζωντανό από εδώ μέσα. Κάνε την προσπάθεια. Ευχαριστώ πολύ για το βίντεο. Εγώ σε ευχαριστώ, τα πεις πάρα πολύ ωραία. Κάντε subscribe. Έχουμε όλα τα links κάτω στην περιγραφή. Έχουμε το Instagram του κύριου Σρόιτερ. Έχετε και TikTok τώρα, μου είπατε. Έχω, ναι, είμαι νέο στο TikTok. Εδώ μπορεί να μου φερθείτε. Ποιος είναι ο λογαριασμός σας, έχει το κινητό? Εδώ, ρε, το όνομα. Αντώνης Σρόιτερ. Βλέπω εδώ το content που ανεβάζετε. Θα έχουμε κάτω στην περιγραφή το Instagram του κύριου Σρόιτερ και το TikTok. Κάντε όλοι ένα follow και μακάρι να δούμε στο επόμενο βίντεο του Νταλάρα. Άντε, για προσπάθεια. Θα κάνει δουλίτσα γιατί σε λίγο τεμπελιάζει λίγο. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ. Thank you. Γεια σας κυρία, να είστε καλά. Ο καμεραμάν εδώ πέρα. Φιλιά και από μένα και να τα λέμε.